Είναι δυνατόν να το πει αυτό ο Λάκης Ζαζόπουλος? Τι είναι? Θα το πει? Πιστεύεις ότι το πει? Άμα είναι μάγκας θα το πει. Εσύ πιστεύεις ότι είναι μάγκας? Άμα είναι μάγκας, θα δούμε. Κατάλαβα τι λες. Από την άλλη, θα κλείσω αυτό το θέμα του Λάκη Ζαζόπουλου, γιατί είναι τόσο πολύ ενδιαφέρουσα η καριέρα σου και θέλω πολύ να μου πεις κάποια πράγματα. Θα ήθελα μια ακόμα. Ο Λάκης Ζαζόπουλος κατακεραυνώνει τους πάντες και τα πάντα και δεν έχει δεχτεί ποτέ κριτική από άλλον, αλλά θα τη δεχτεί. Και ήταν και άγρια κριτική που θα δεχτεί και θα πρέπει να δώσει και απαντήσεις. Με δήλωση εννοείς θα την κάνεις ή θα κάνεις κάποια? Θα γίνει κάποια στιγμή, θα γίνει. Πολύ σύντομα. Κάποιος θα έλεγε όμως ότι εντάξει, δεν έχει δικαίωμα ο Λάκης Ζαζόπουλος να έχει την άποψή του. Γιατί σας πειράζει που μιλάει και λέει την άποψή του? Ο ίδιος είναι φαύλος. Τη στιγμή που είναι φαύλος, δεν μπορεί να κρίνει άλλους ανθρώπους. Πρέπει να κοιτάξει πρώτα την πάτη και να φοβάται κιόλας. Γιατί δείχνει ότι δεν φοβάται. Ένας φαύλος άνθρωπος πρέπει να φοβάται λιγάκι. Και θα τον κάνουμε να φοβηθεί. Από την άλλη πλευρά όμως θα πει κάποιος ποιος είναι αυτός που δεν έχει και εκείνος κάνει κάποια πράγματα για να μπορέσει να μιλήσει. Άρα τελικά κανείς δεν μιλάει. Κάνει συνήθως δεν τολμά να κρίνουν τους άλλους. Όλοι έχουμε κάνει. Ακριβώς. Δεν τολμά να κρίνουν τους άλλους. Κοιτάμε την πάρτη μας και τελειώνει η υπόθεση. Ναι. Αλλά πολύ μιλήσαμε τώρα για το... Σωστά. Για τη φαυλότητα και τους αντιπροσώπους της. Πάμε να μιλήσουμε για τίποτα άλλο, για τη μουσική. Δεν θα ξεχάσω όταν ήμουν έτσι αρχές της δεκαετίας του 90 που πήγα να δω τους Δαίμονες και από τότε δεν έχει φύγει ποτέ από το μυαλό μου και έλεγα πώς είναι δυνατόν ο Νίκος Καραβέρας να έχει κάνει ένα τέτοιο απίστευτο έργο. Όταν ήταν εκείνη η περίοδο που ήσουν βέβαια στην απόλυτη σου την επιτυχία, με τη μία επιτυχία μετά από την άλλη, με τραγούδια πολύ διαφορετικά από τους Δαίμονες και ξαφνικά βλέπω αυτή τη όπερα. Θα ήθελα να μου πεις λίγο αυτό το κομμάτι σου, γιατί είναι τόσο έτσι προς την απέξω ας πούμε? Δεν το θέλεις? Γιατί η Ελλάδα δεν το σηκώνει αυτό, πολύ απλά. Όμως έχεις δύο τρομακτικές επιτυχίες. Δεν έχει τέτοιου είδους παιδεία να πούμε, για να σηκώσει τους Δαίμονες τέτοιου είδους εγχειρήματα, αυτό εννοείς? Το σήκωσε όμως τότε τους Δαίμονες, πήγανε μια χαρά. Απλά θέλω να πω ότι... Δεν το σήκωσε, αν το σήκωνε θα ήταν... Είχε πάει καλά όμως. Είχε πάει καλά. Δεν είχε πάει καλά, πώς είχε πάει καλά? 2 χρόνια. Εσύ, εγώ το ξέρω καλύτερα από σένα. Εσύ πρακτικά εννοείς δεν ήταν αυτό που περίμενες? Σαφώς όχι. Ναι, αλλά πες... Μα δεν το έκανα για να εισπράξεις, και αλλιώς από την τσέπη μου τα βάλα τα λεφτά και τα χάσα όλα. Αλλά δεν με ενδιαφέρει αυτό. Σου λέω ότι σαφώς δεν είχε την απήχηση. Διότι αν είχε την απήχηση θα έπρεπε να είναι ο Weber της Ελλάδας. Καταλαβαίνω τι λες. Με τη Μάλα? Αν είχε την απήχηση που θα έπρεπε να έχει μια τέτοια δουλειά στην Ελλάδα. Ναι, το ξανά... Έκανες όμως. Και ακόμα πιο δύσκολο το θέμα ήταν εκείνο. Ήταν και πιο δύσκολο το θέμα. Το ξέρω. Δεν έχει παιδεία η Ελλάδα. Πώς δεν φταίει η Ελλάδα? Φταίει η παιδεία στην Ελλάδα που δεν υπάρχει για να μορφώσει σε όλα τα επίπεδα τους ανθρώπους. Κάνει οτιδήποτε μπορεί να τους τραβώσει, αλλά όχι να τους μορφώσει. Θα μπεις στη διαδικασία να κυκλοφορήσεις κάτι ακόμα με βάση αυτό, δηλαδή την όπερα, την μουσική, αυτό το ιδιαίτερο στυλ που έχεις? Καλά, αυτό πάντα υπάρχει μέσα και πάντα υπάρχει διάθεση, αλλά δεν είναι τόσο εύκολο να γίνει, να πραγματοποιηθεί, διότι τα λεφτά που απαιτούνται είναι πάρα πολλά. Έχεις κάτι έτοιμο? Πώς? Έχεις κάτι έτοιμο? Σχεδόν έτοιμο. Καταλαβαίνω. Έχω και πολύ καιρό, αλλά θα περιμένει, μπορεί να περιμένει. Αυτό τι πραγματεύεται αυτή τη φορά? Αν θέλεις πες μου, θα έχει ενδιαφέρον να μου πεις. Αυτό δεν μπορώ να σου πω. Γιατί... Την ίδια μαυρίδα παραπαντούσε τα προηγούμενα. Θα έχει να κάνει... πράγματα, αυτά είναι μαύρα πράγματα. Με τη σύγχρονη εποχή θα έχει να κάνει, όμως? Όλα έχουν να κάνουν με τη σύγχρονη εποχή. Ναι. Και το πρώτο έχει να κάνει με τη σύγχρονη εποχή. Αυτό είναι αλήθεια. Και η μάλλα έχει να κάνει με τη σύγχρονη εποχή, διότι δεν απέχει καθόλου. Η εποχή του ναζισμού δεν απέχει καθόλου από το σήμερα. Με τη σύγχρονη εποχή έχει να κάνει. Και δεν μπορεί να αλλάξει ποτέ τίποτα. Ο κόσμος αυτό που πραγματικά μου στέλνει από σένα είναι κάποια στιγμή να σε δει πάλι live, να αρχίσεις να δίνεις τις συναυλίες. Αυτό το σκοπό να κάνω. Τώρα θα κυκλοφορήσει σε καμιά 15 μέρες όλος ο δίσκος. Έχεις καινούριο άλμπουμ? Ναι, έτοιμο, ναι. Τέλειο. Και θα έχει άλλα 10 τραγούδια, συν αυτά τα 13. 13 δηλαδή. Ναι. Πώς θα λέγεται? Θα σε αποφασίσει? Μάλλον η λύση με μια λεξούλα, έτσι, η λύση. Άρα ουσιαστικά έχουμε μια ολική επαναφορά Νίκος Καραβέλας σαν καλλιτέχνης και συνθέτης, έτσι? Ναι. Θα παίξω κιόλας, αυτό είναι που έχω όρεξη να κάνω. Θα κάνεις εμφανίσεις μόνος σου? Ναι, θα παίξω στο κύτταρο. Πότε ξεκινάτε? Τις πρώτες μέρες του Ιανουαρίου. Προγραμματίζεις κάτι και για Θεσσαλονίκη? Ναι, γουστάρω πολύ. Φτάνει να βρεθεί χώρος. Ναι. Πώς γίνεται, Νίκο, και ακούγοντας τη λύση, εκεί σε κάποιο σημείο λες κατέβασε τις όπερες, άστα αριστουργήματα και βγάλε τα αυτά. Γιατί τρέβεσαι να το πεις? Και βγάλε τα σκατά σου που λες. Μπράβο, πρέπει να μιλάς, να λες. Έχεις δίκιο, όχι εμένα αυτή η λέξη δεν μου αρέσει ιδιαίτερα. Όχι και εμένα μου αρέσει, το σκατά είναι ωραίο πράγμα, αλλά έχουν πιαστεί μια λέξη. Πώς νομίζω εγώ ότι μιλάς για σένα όταν λες κατέβασε τις όπερες, άστα αριστουργήματα και κοίταξε να μιλήσεις για άλλα θέματα? Κάνω λάθος? Καλά, δεν μιλάω μόνο για μένα, μιλάω για οποιοδήποτε άνθρωπο που έχει στο μυαλό του να κάνει πιο σοβαρά πράγματα, αλλά η εποχή δεν τα σηκώνει. Εσύ επιμένεις, θα επιμείνεις πάνω σε αυτό? Εγώ πάντα επιμένω.
Δεν έχω σταματήσει ποτέ να επιμένω. Η κατάσταση στην ελληνική δισκογραφία... Έλα, ότι έκανα ένα επάγγελμα κάποια στιγμή στα τραγούδια για να βγάζω λεφτά, αυτό δεν μπορεί να με κατακρίνει κανείς. Ούτε και εγώ προτίθεται να με κατακρίνω. Εντάξει. Ναι, πρέπει να κάνεις ένα επάγγελμα. Το επάγγελμα λοιπόν ήταν να γράφω πιο ελαφριά τραγούδια για να βγάζω κάποια λεφτά. Και τι έγινε. Ταυτόχρονα έκανα άλλα πράγματα τα οποία αν τα σήκωνε αυτή η χώρα και με είχε βοηθήσει αυτή η χώρα, θα έκανα μόνο πολύ σοβαρά πράγματα. Αλλά όταν πάω να κάνω το σοβαρό πράγμα και χάνω ό,τι τη λεφτά έχω και μένω άφραγκος, δικαιολογητικά άφραγκος, και εγώ και η Άννα, τότε που κάναμε τους δαίμονες, ναι, χάσαμε ό,τι λεφτά είχαμε. Κυριολεκτικά δεν κάνω πλάκα, δεν λέω ποτέ ψέματα. Ναι, αλλά δεν ανήκω στους υποκριτές ούτε στους ψεύτες. Λοιπόν, τότε χάσαμε όλα τα λεφτά. Οπότε δεν μπορώ να συνεχίζω να ανεβάσω άλλη όπερα, διότι χάνω όλα τα λεφτά. Δεν υποστηρίζει κανένα Υπουργείο Πολιτισμού, κανένα ταμείο, να πούμε, πολιτιστικό, και δεν μου δίνει σημασία εκτός. Δεν μου βοηθάει, ούτε καν μου δίνει σημασία. Έτσι. Αυτό ήταν πολύ τρομακτική διαπίστωση δικιά μου. Ανέβασα μια όπερα που δεν έχει ξαναγίνει αυτό το πράγμα στην Ελλάδα το 90 και δεν είχα την παραμικρή όχι υποστήριξη, ούτε καν το παραμικρό μπράβο από τους φορείς της πολιτείας, ούτε καν απαξίωσαν να θετηθούν όλοι οι πολιτικοί φορείς, οι πολιτιστικοί, τίποτα, κανείς ποτέ. Αυτό δεν είναι τυχαίο νομίζω, έτσι. Και τη δεύτερη φορά που έγινε η μάλα πάλι το ίδιο. Γιατί συνέβη αυτό, έτσι. Διότι δεν είμαι καλός δημοσιοσχετίστας. Αν είχα ένα άλλο όνομα, θα είχαν έρθει όλοι οι γονατιστικοί προφυλάζοντες να μου πούνε μπράβο και να γράψουν ύμνους. Αλλά βέβαια δεν με λέγανε έτσι, σωστό είναι αυτό. Ούτε αλλιώς, και δεν με χειροκρότησε κανένας. Γιατί ο καθένας απαγορεύεται να γράφει σπουδαία πράγματα. Ο καθένας είναι δικός μας, ούτε γλύφει ούτε γονατίζει. Ναι, από την άλλη πλευρά όμως είναι η Άννα Βύση και θα περίμενα δηλαδή να είχαν, αν μη τι άλλο, τότε αφού... Και τι έγινε, και η Άννα Βύση η δικιά μου είναι. Τι είναι για διαφορετική, έχει την πώς είναι. Ναι, αλλά ο τύπος την εκθιάζει γενικότερα. Πώς? Την εκθιάζει ο τύπος, όμως και είναι από τις πιο αγαπημένες στα μίντια. Επειδή λέει λαϊκά τραγούδια. Ναι. Εγώ δεν λέω λαϊκά τραγούδια, έλεγα και εγώ λαϊκά τραγούδια, και εγώ θέλω να πω ότι θέλω να πω όμως ότι ήταν ένα εγχείρημα που ήταν κοινό σας. Ναι, μεν εσύ ήσουν ο δημιουργός. Αλλά η Άννα Βύση σου λέει αυτό που κάνει, είναι αυτό που μπορεί να κάνει στην Ελλάδα. Να ξεκαθαρίσουμε τι λέμε. Ναι. Δεν μπορεί, δεν της επιτρέπεται να κάνει κάτι άλλο. Δεν μπορεί να κάνει κάτι άλλο. Θα μου πεις δεν υπάρχει άλλη σκηνή εκτός από τη λαϊκή, όχι σου λέω εγώ. Δεν υπάρχει. Και αν έχει αρχίσει να εξελίσσεται κάτι είναι τώρα τελευταία. Ναι. Και αυτό είναι και υποσυζήτηση, ότι τι συμβαίνει και αν είναι αξιολόγο κτλ. Έτσι. Από την άλλη πλευρά, μια και πήγαμε στα τραγούδια, είναι και αυτά τα τραγούδια από το Ζετέμ που γνωρίζουμε. Μεγάλη επιτυχία όσον αφορά τις πωλήσεις. Ποιο είναι το σχολείο σου γι' αυτό, Νικό? Για το Ζετέμ. Τα τραγούδια αυτά, Αυτό γιατί μου το λες εμένα? Που κατακλείζουν. Επειδή... Θεωρείς ότι τα έχω γράψει εγώ, μήπως? Να σου πω την αλήθεια, με τόση πλήση εγκεφάλου που μας κάνουν όλοι, πιστεύω ότι θα ήθελα, αν θέλεις εσύ να πεις, εάν το έχεις κάνει, είναι δικό σου θέμα να πεις αν θέλεις. Εγώ σε ρωτάω επειδή αυτή τη στιγμή αποτελεί μια πραγματικότητα στην ελληνική δισκογραφία, ότι τα τραγούδια, τα CD single αυτά βρίσκονται σε πολύ ψηλές θέσεις. Αυτό το έχει κάνει. Το έχει κάνει για να κοροϊδέψει την ελληνική πλέον πραγματικότητα, την ελληνική σύγχρονη μουσική πραγματικότητα, και το έχει καταφέρει τρομακτικά αυτός που το έχει κάνει. Τώρα αν είμαι εγώ ή κάποιος άλλος δεν ξέρω. Πάντως η υπογραφή από κάτω είναι τρομοκρατική ομάδα Ζετέμ. Και το έχει καταφέρει καταρχάς να κάνει τους Έλληνες να γελάσουν και να κοροϊδέψουν για πρώτη φορά αυτή τη γελιότητα που επικρατεί στο σημερινό τραγούδι, το λαϊκό τέλος πάντων, όλο αυτό το fame storyστικό κόλπο, το οποίο είναι η απόλυτη χυδαιότητα. Και υποδαβλίζεται από τις τηλεοράσεις και από όλους αυτούς που κουβαλάνε και κονομάνε από αυτό. Από την άλλη... Και φαίνεται ότι καταλαβαίνει ο Έλληνας, άρα δεν είναι ένας ασθενής ο οποίος μπορεί να τύχει ίασης με την κατάλληλη βοήθεια. Απλώς δεν τον αφήνουν ποτέ να ξυπνήσει και τον έχουν πάντα σε καταστολή, όπως λέω σε ένα από τα τραγούδια μου. Αλλά κάποια στιγμή πρέπει να ξεκινήσει να κινείται και να απαξιώνει και να καθαρεί ο Έλληνας. Θα μου πεις τώρα έχουν όρεξη οι άνθρωποι να... Από την άλλη... όπως σκέφτομαι εγώ, ή να μπαίνουν στον κόπο να κάνουν αυτά που λέω. Είναι δύσκολα τα πράγματα, δύσκολες εποχές είναι σίγουρο. Από την άλλη όμως... Πάντα ήταν δύσκολες εποχές για επαναστάσεις. Επειδή είσαι ειλικρινής πάντα, μου κάνει εντύπωση γιατί δεν λες ότι ναι είμαι εγώ ή όχι δεν είμαι αυτός που έχει γράψει αυτά τα τραγούδια. Γιατί να μην το ξεκαθαρίσεις? Πιστεύεις ότι δεν έχει σημασία? Τα σύννεφα είναι πολύ ωραίο πράγμα. Ο ουρανός είναι το πιο ωραίο πράγμα μόνο όταν έχει σύννεφα. Χωρίς σύννεφα βλέπεις ένα γκριζογάλαζο πράγμα το οποίο δεν λέει τίποτα. Ο ωραίος ουρανός που έχω δει είναι στην Αγγλία που είναι γεμάτο σύννεφα και ζωγραφιές. Αχ, Αγγλία. Και σε αφήνει να σκέφτεσαι. Όταν σου ξέρεις τα πάντα δεν έχει αξία. Πρέπει να υπάρχει και λίγο μυστήριο. Ναι. Αν και άλλωστε δεν είναι καθόλου μυστηριώδες. Οπότε απλά μια υπογραφή λείπει. Όλα τα άλλα τα έχετε. Ναι, καταλαβαίνω τι θέλεις να μου πεις.